Επιστρέφουμε στο μέτωπο των αγροτικών κινητοποιήσεων. Σύνδεση με τον Χρήστο Στρατουλάκο. Οι αγρότες κλιμακώνουν και στο Αγρίνιο. Χρήστο, ποιο είναι το κλίμα? Ακριβώς, Λένα, καλό μεσημέρα το Αγρίνιο. Ενισχύουν συνεχώς τον μπλόκο το οποίο βρισκόμαστε εδώ, λίγα μόλις χιλιόμετρα έξω από την πόλη του Αγρινίου. Όπως επίσης ενισχύονται όλα τα μπλόκα σε όλο το δυτικό άξονα της χώρας. Αυτό το οποίο μας λένε οι αγρότες είναι ότι δεν έχουν ικανοποιηθεί από αυτά τα οποία έχει ανακοινώσει ο Πρωθυπουργός. Για τον λόγο αυτό υπάρχουν και νέες γενικές συνελεύσεις και σήμερα αλλά και αύριο το πρωί, προκειμένου να έχουν μια κοινή γραμμή στην πανελλήνια συνάντηση η οποία θα γίνει στην Θεσσαλία. Εκεί αυτό το οποίο αναμένεται να προτείνουν και οι αγρότες του Αγρινίου αλλά και από την Πελοπόννησο είναι να υπάρξουν πιο δυναμικές κινητοποιήσεις με μεγαλύτερες ώρες αποκλεισμούς δρόμων, όπως επίσης και να συζητηθεί λοιπόν, η κάθοδος Χρήστο. Στην Αθήνα. Αυτό θα προτείνουν οι αγρότες από την Πελοπόννησο και γενικότερα τη Δυτική Ελλάδα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Πάμε και στην Καρδίτσα. Στον Ε65 θα βρούμε τον Πάνο Γαρουφαλιά και εκεί πέρα ενισχύεται το μπλόκο. Πάνω, ποια είναι τα επόμενα βήματα, τι αποφασίζουν οι αγρότες? Καλό μεσημέρι. Είδαμε σήμερα τους τρικαλινούς αγρότες να μπαίνουν με τα τρακτέρ τους μέσα στο κέντρο της πόλης. Στον Ε65 στις 4:30 περίπου θα ανέβουν στον εθνικό άξονα για να τον αποκλείσουν. Τώρα αρχίζουν οι ζυμώσεις για το τι θα γίνει αύριο στην πανελλαδική σύσκεψη που θα γίνει στην Νίκαια. Φαίνεται λοιπόν καταρχήν ότι έχουμε μια σύσκεψη του μπλόκου του Πλατικάμπου στις 6 το απόγευμα, ώστε να κάνουν τη δικιά τους πρόταση. Σύμφωνα με τις δικές μας πληροφορίες, φαίνεται ότι αυτό που λέει ο Χρήστος, δηλαδή ότι επί της ουσίας θα πάνε καταρχήν σε κάποιους πολύωρους αποκλεισμούς εθνικής και στη συνέχεια θα πέσει το τραπέζι και η Αθήνα, δηλαδή η κάθοδος στην Αθήνα με μηχανήματα ή χωρίς. Μένει λοιπόν να δούμε ποιες θα είναι οι αποφάσεις των αγροτών που σίγουρα μυρίζουν κλιμάκωση. Σε ευχαριστούμε πολύ, Πάνο.